Καλησπέρα γκάγκος. Κάντε screen record ό,τι θέλετε να το έχετε, εγώ μια φορά θα τα πω τώρα. Ρωτάτε όλοι τι έχει γίνει με το ETC. Ακούστε να δείτε. Εμείς ήμασταν ETC πριν τη μουσική, θα είμαστε ETC και μετά τη μουσική. Ένα αυτό. Ο Τόρο αδερφός, ο Τάφ αδερφός, ο Νίκος αδερφός, ο εχθρός μου πουτάνας γιος. Μόνο. Λοιπόν, για προσωπικούς λόγους και επειδή στη ζωή είναι όλα και μεγαλώνουμε και ο καθένας πρέπει να κάνει το καλύτερο, στη μουσική οι δύο από τους αγαπημένους σας παίρνουν διαφορετικούς δρόμους μουσικά. Το ETC ρε μαλάκες για μας είναι κάτι πολύ παραπάνω από τη μουσική. ETC